Περικλή, καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα, Κωνσταντίνε. Η πρεμιέρα, μια και μιλάμε λίγα λεπτά πριν την πρεμιέρα για το επίσημη. ψυχών λύτρωσης, την επίσημη, πολύ σωστά. Πώς την αντιλαμβάνεται ένας ηθοποιός στην πρεμιέρα? Και μάλιστα πάρει το καπνισμένο ηθοποιός τόσα χρόνια. Εγώ είμαι άγχος. Εμένα με ευχαριστούν περισσότερο, Κωνσταντίνε, οι καθημερινές παραστάσεις του κοινού με εισιτήριο. Γιατί όσο και αν έρχονται με ένα πρόσωπο που τα καλούμε και θέλουν να δουν τη δουλειά μας, πώς πάμε κι εμείς, δεν πάβει να είναι πρόσωπα του χώρου, κουρασμένα από τα πολλά που έχουν δει, που έρχονται και προκατηλημένα, με θετική, αρνητική ενέργεια. Το λέω και ας παρεξηγηθώ, δεν είναι το καλύτερό μου, ποτέ δεν ήταν οι επίσημες πρεμιέρες. Όσον αφορά το έργο αυτό καθ' αυτό, η επαφή πώς έγινε, δηλαδή η προσέγγιση, να σε βρουν, να σου μιλήσουν, να σου πούν για το κείμενο, να διαβάσεις, να πεις ότι ναι, θα το κάνω? Θα σου πω, πέρυσι που έπαιζα τον Καπετάν Μιχάλη εδώ και φέτος, είδα στις πολλές παραστάσεις που φιλοξενεί το Αλκμήνη, είδα μια παράσταση που μου κέντρισε το ενδιαφέρον, η Δίκη των 6. Και πήγα και την είδα μαζί με την Ελένη τη Φίλιππα και γνώρισα τα παιδιά. Ήταν μια έντιμη παράσταση. Μου άρεσε που νέοι άνθρωποι ψάξαν αυτό το ιστορικό γεγονός και δεν επαναπαύτηκαν στα τετριμένα, το να πάρεις τα γνωστά του Ντένις Βίλιαμς, του Τσέχοφ, να τα κάνεις από εδώ, να τα κάνεις από εκεί. Τα γνώρισα τα παιδιά, τα εκτίμησα πάρα πολύ. Όταν ήρθε η πρόταση και το όνομα της Γαλάτειας Καζαντζάκη, γιατί το έργο αυτό είναι καινούριο που το γράψαν τα παιδιά, αλλά εμπνευσμένα από διήγημα και από μια συλλογή διηγημάτων της Γαλάτειας Καζαντζάκη. Άρα λοιπόν ήταν ένας ωραίος συνδυασμός. Παιδιά που είδα δουλειά τους και μου άρεσε και τα εκτιμούσαν, και η Γαλάτεια Καζαντζάκη. Το κείμενο φτιαχνόταν. Όταν πήρα και το κείμενο, μου άρεσε ο ρόλος. Γιατί είδα ότι δεν είχα πολλά κοινά. Έτσι νόμιζα. Αλλά πάντα ψάχνοντας τους ρόλους, βρίσκεις πράγματα και δικά σου που μπορεί να τα αγνοείς. Το έργο αναφέρεται σε μια Ελλάδα του τότε, Ναι. η οποία πόσο κοντά είναι σε αυτή του σήμερα? Δυστυχώς πάρα πολύ κοντά. Πάρα πολύ κοντά. Βλέπουμε ότι τα ίδια προβλήματα, οι ίδιες αγωνίες, οι ίδιες ανάγκες. Εγώ πιστεύω κάτι. Πιστεύω ότι το ανθρώπινο ήθος δεν έχει εξελιχθεί πολύ. Έχει εξελιχθεί η τεχνολογία. Δηλαδή, έχουμε αλλάξει τα ρούχα μας, έχουμε αλλάξει τα φαγητά μας, τα μέσα επικοινωνίας και μετακίνησης. Τα άλλα μας, το μέσα μας, δεν τα έχουμε αλλάξει πολύ. Ίσως αυτό το ότι τα άλλα μας δεν τα έχουμε αλλάξει να φταίει για το πώς είναι τα πράγματα σήμερα. Είναι σαν να μην μαθαίνουμε, σαν να μην μπορούμε να μάθουμε, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί στην ιστορία της ανθρωπότητας κάνουμε συνεχώς τα ίδια λάθη, σαν να είναι συστατικό στοιχείο του Homo sapiens να μην θέλει να καταλάβει και να τρώει συνεχώς τα μούτρα του κάνοντας πολύ κακό. Έχεις κάνει πάρα πολλές παραστάσεις, έχεις κάνει και μονόλογο, διευρυμένο, να το πω έτσι. Πολλούς τελικά. Ναι, από ό,τι φαίνεται πολλούς τελικά. Ναι. Σε εντριγκάρει το ίδιο? Ο αυτοματισμός με πολλούς συναδέλφους πάνω στη σκηνή, με το να είσαι μόνος σου, σε εντριγκάρουν το ίδιο? Είναι διαφορετικό, Κωνσταντίνε, γιατί χρεώνεσαι και πιστώνεσαι όμως τα πάντα. Αλλά είναι μια φοβερή μοναξιά. Δηλαδή όταν έκανα τον γιγιό μου γλυκιά μου εδώ, που έπαιζα και 26 ρόλους, αλλά δεν είχα κανέναν, δηλαδή ήμουνα ολόγυμνος στη σκηνή, ολόγυμνος εννοώ ολομόναχος. Και ακόμα να μοιραστώ την αγωνία μου, όπως με τον συνάδελφο που ήταν το κοινό σήμερα, τίποτα. Έμπαινα μέχρι το τέλος, ήμουνα εγώ και το θηρίο το κοινό. Καλό, κακό, αυτό έχει μια απίστευτη γοητεία. Υπάρχουν και στιγμές όμως που τρομάζεις. Δεν είναι πάντα ευχάριστη μοναξιά. Μέχρι πότε θα είστε εδώ με το καλό, με το ψυχών λύτρωσης? Νομίζω ότι είναι μέχρι τα μέσα Γενάρη, αλλά αν πάει όπως πηγαίνει καλά και έχει αυτές τις προοπτικές, νομίζω ότι τα παιδιά θέλουν να το συνεχίσουν. Να βγάλετε μια σεζόν δηλαδή Να άνετα? βγάλει μια σεζόν. Μακάρι να πάει έτσι. Γιατί αν είναι μια πετυχημένη παράσταση, δεν τη σταματάς. Προφανώς. Πέρα από το ψυχών λύτρωσης, κάνεις και άλλα πράγματα όμως. Ναι.
Μιλήσαμε ήδη για τον Καπετάν Μιχάλη. Είμαι τρίτη σεζόν ο Καπετάν Μιχάλης στη μεγάλη σκηνή του Αλκμήνη και κάθε Κυριακή στο Διάνα και καθημερινά για τα σχολεία την Αλήθεια στη χώρα των θαυμάτων του Κάρολ Λούις, σε σκηνοθεσία Γιάννη Παπαθανασίου, με την Κερασία Σαμαρά, τη Μαρία Στάβαρη, τον Ευθύμη Χρήστου, τον Χαρη Φλέγωνα, τη Φιλίνη Παναγιωτοπούλου. Μία παράσταση για όλα τα παιδιά. Για όλα τα παιδιά και για τα μεγάλα παιδιά, γιατί αυτό το έργο δεν είναι τόσο για μικρά παιδιά, είναι περισσότερο για μεγάλα παιδιά. Πολλοί λένε για το παιδικό θέατρο, ας το ονομάζουμε έτσι καταχρηστικά για τώρα, ότι είναι ίσως το πιο απαιτητικό, γιατί το παιδί από μόνο του είναι ένας πολύ απαιτητικός θεατής. Ναι. Δεν ξεγελιέται και βλέπεις ότι επειδή είναι παιδί και δεν έχει μάθει το ψέμα, αν δεν το κεντρήσει θα διαφορεί. Δεν είναι, όποιος νομίζει ότι το παιδικό θέατρο είναι εύκολο ή ότι θα ξεγελάσει τα παιδιά, είναι πολύ γελασμένος. Πέρα από τα θεατρικά σου, κάτι άλλο παράλληλα που να είναι ανακοινώσιμο? Όχι. Κάποια που θα γίνουν τον καινούριο χρόνο θεατρικά δεν είναι ανακοινώσιμα γιατί δεν έχουν ολοκληρωθεί οι συντελεστές και μου έχουν ζητήσει να μην τα λέω. Γιατί και ένα άλλο που το έλεγα από το καλοκαίρι στις συνεντεύξεις που έδινα για την προώθηση της περιοδίας δεν έγινε τελικά. Ενώ είχαν πέσει υπογραφές, ήταν όλα έτοιμα. Αυτό μπορούμε να το πάμε την Άνοιξη. Γι' αυτό, αν δεν είναι πια ανακοινώσιμο από την ίδια την παραγωγή, δεν λέω τίποτα. Μια και έχεις κάνει τα πάντα στον χώρο σου, Ναι. και τηλεόραση και θέατρο και κινηματογράφο, ακριβώς, και μεταγλώτηση, πολύ σωστά. Πολύ κάποια χρόνια έκανα σχεδόν μόνο μεταγλώτηση. Όλα αυτά που στην ουσία είναι κομμάτι πολιτισμού, σε ενδιαφέρουν το ίδιο, τα αγαπάς το ίδιο? Δηλαδή, όταν αναλαμβάνω κάτι, θεωρώ ότι αυτό είναι μοναδικό εκείνη την ώρα. Δεν θα το κοροϊδέψω, δεν θα το υποτιμήσω. Πήγαινα στο στούντιο στη μεταγλώτηση και αντιμετώπιζα τους ήρωες και όλα, όπως και τους ρόλους στο θέατρο. Ουέ και λίμον να το κοροϊδέψω. Για μένα είναι αδιανόητο. Καταρχάς, μου δίνουν χρήματα αυτές οι δουλειές. Δεν μπορώ να φτύνω εκεί που πίνω νερό. Δεν μπορώ να κοροϊδέψω τον άλλον. Το θεωρώ τεράστια τιμή που με έχει επιλέξει. Μην ξεχνάς, είμαστε χιλιάδες ηθοποιοί. Το ότι επιλέγουν εμένα είναι μια διάκριση. Και μόνο. Το ότι από όλους αυτούς επιλέγουν εμένα, επιλέγουν εσένα, επιλέγουν τον άνθρωπο. Δεν θα το τιμήσω αυτό, θα το κοροϊδέψω. Τη μεταγλώτηση την αντιμετώπιζα λες και ήμουν στην επίδαυρο. Επίσης, θυμάμαι από προηγούμενη κουβέντα που έχουμε κάνει ότι είσαι ένας φανατικός θεατρόφιλος και βλέπεις παραστάσεις και στο εξωτερικό. Ναι, όταν πηγαίνω. Τώρα Ακριβώς. πια δεν έχω πάει τα τελευταία. Μετά το COVID πολλά πράγματα έχουν αλλάξει. Πήγα μόνο στην Κύπρο, αλλά για να παίξω. Ναι, δεν ξαναπήγα. Ωραίες παραστάσεις που είχα δει στο Όσλο, στο Φεστιβάλ Ήψεν, που πήγαμε παράσταση και έπαιξα. Στο Βερολίνο, στην Πράγα, στη Βουδαπέστη. Στη Βουδαπέστη μου είχε κάνει εντύπωση κάτι, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Στην όπερα της Βουδαπέστης είχαν ανοίξει οι τραγουδιστές, ένας παραγωγός το είχε κάνει, ένα πολύ ωραίο ρεστοράν. Σέρβιραν τραγουδώντας οι νέοι τραγουδιστές της όπερας. Ήταν μαγευτικό. Ο Έλληνας θεατής το στηρίζει το θέατρο, πηγαίνει, βλέπει παραστάσεις? Ο Έλληνας θεατής έχει πολλές συμπεριφορές, δεν είναι ένας. Είναι αυτός που θα έρθει, που θα πληρώσει, θα το σεβαστεί, θα χειροκροτήσει, θα σεβαστεί τον κόπο σου. Και είναι και αυτός που θα ανοίγει το κινητό του συνεχώς και θα μιλάει. Δεν είναι ένας, αλλά πηγαίνει, τα αγαπάει. Το βλέπω και στην επαρχία πώς τα αγαπάει. Το θέλει το θέατρο. Περικλή, όταν έσκασε το προεδρικό διάταγμα, Ναι. το περίφημο πλέον, πώς αισθάνθηκες? Ποια ήταν η πρώτη ανάγνωση? Είναι ότι κάτι δεν κατάλαβαν καλά. Επίσης, γενικώς δεν υπάρχει ενημέρωση από τους πολιτικούς, γιατί ούτε και εμείς ξέραμε. Απ' την άλλη, τα συμφέροντα είναι πολύ αντίθετα. Γιατί όταν
πήγαμε να μιλήσουμε για μια διαβάθμιση των σχολών, ξεσηκώθηκαν οι σχολές, οι οποίες είναι πάρα πολλές. Δηλαδή, εκεί κατάλαβα ότι δεν ξέρουμε κι εμείς τι θέλουμε. Πραγματικά δεν ξέρουμε τι θέλουμε. Εγώ αυτό που πιστεύω όμως είναι ότι πρέπει να φτιαχτούν σωστές, καλές, αυστηρές δραματικές σχολές. Αυτό το μπάχαλο που υπάρχει τώρα, με τις 50-60 σχολές, που διδάσκει το τελευταίος, αυτό πρέπει να σταματήσει. Δεν κάνει καλό στο θέατρο. Έχω ακόμα μια ερώτηση να κάνω. Πριν την κάνω, θα σε ευχαριστήσω για τον χρόνο σου, για την καλή διάθεση. Να ευχηθώ κάθε επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Και σε σένα, να είσαι καλά. Τι ξεχωρίζει στην τέχνη σου και το αγαπάς και την αγαπάς τόσο πολύ και την υπηρετείς τόσο πιστά? Δύο πράγματα. Το ένα, ότι με αφήνει να φεύγω από την πραγματικότητα, με βοηθάει, που δεν μ' άρεσε ποτέ. Γι' αυτό και διαβάζω πολύ, γι' αυτό φεύγω με τους ρόλους. Μετά, ένα άλλο, παίζοντας ένα ρόλο, καλύπτεσαι, να βγάζεις δικά σου πράγματα. Αυτά που δεν θα μπορέσω να πω ως Περικλής Διανός, μπορώ να τα πω ως Παναγής, μπορώ να τα πω έτσι, το άλλο. Και το άλλο είναι αυτό που με γοητεύει. Είναι ότι παίρνεις έναν χάρτινο ήρωα, λόγια που έχουν γράψει κάποιοι στο χαρτί και του δίνεις πνοή. Του δίνεις σάρκα και ουστα που είναι τα δικά σου. Αυτό με μαγεύει πια στα 60 μου χρόνια. Παίζω από τα 19 μου. Αυτό, ούτε το χειροκρότημα νέο σαν τα βιβλία, αλλά ούτε η αναγνωσιμότητα, ούτε εκείνο, ούτε το ένα το άλλο. Και αυτά ευχάριστα είναι. Αλλά αυτό το ταξίδι, ότι από το τραπέζι που θα καθίσουμε να κάνουμε ανάγνωση, σιγά σιγά θα το μεγαλώσει αυτό το παιδί και θα είναι δικό σου, αυτό με γοητεύει πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.